παίρνουν μέρος μαζί και με άλλους σκιώδες στα γυρίσματα της ταινίας Κιωσέμ Σουκτάν, που γυρίζεται από μια τουρκική εταιρεία παραγωγής ταινιών. Είναι αυτή που είχε γυρίσει και το Σουλεϊμάν. Ναι. Πρόκειται για ένα καινούριο σύριαλ που θα προβληθεί για πρώτη φορά τον Οκτώβρη, και εδώ μιλάμε για το πρώτο επεισόδιο που δείχνει την αρπαγή του κοριτσιού από τυχείο, από το χωριό της, την οποία την πήρανε στο χαρέμι στην Κωνσταντινούπολη και μετά την επέλεξε ο Σουλτάνος και έγινε γυναίκα του. Έγινε γυναίκα του. Η πρώτη μέρα τα γυρίσματα γίνανε στην Αστρακιά στο Κάπο. Είναι ένα γεγονός που μπορεί να είναι και ιστορικό αυτό. Ναι, γιατί υπάρχουν φήμες ότι είναι ηλικίως η τίτλος. Ναι. Μπορεί να υπάρχουν στοιχεία αλήθειας, δεν το γνωρίζω. Η πρώτη μέρα έγινε στο Κάπο, στην Αστρακιά και κάποια γυρίσματα στο Ρίζικο. Η δεύτερη μέρα χτες έγινε στα Μεστρά. Είχε στηθεί ένα μεγάλο παζάρι και με την εισβολή των γενίτσερων και των ανθρώπων του μέσα στο χωριό. Και σήμερα εδώ, στους Μύκους. Ναι, άλλες μέρες έχει γύρισμα. Όχι, σήμερα είναι τελευταία. Πώς το πήραν οι μεστούς που κάνανε γυρίσμα μες στο χωριό? Εντάξει, έδειχνε ότι ήταν ελληνικό χωριό, δεν ήταν. Ναι, όχι, πώς το πήραν οι μεστούς, λέω. Εντάξει, νομίζω ότι δεν υπάρχει πρόβλημα πλέον, όλος ο κόσμος αντιλαμβάνεται, ναι, εννοείται πως το ξέρανε, ότι είναι μια ταινία, είναι μια σειρά στην οποία εμπλέκεται και ο κόσμος. Και επειδή πόσους κόσμος είναι εδώ αυτή τη στιγμή για το serial? Καμιά 50 περίπου. Οι οποίοι θα μείνουν πόσες μέρες? Σήμερα τελειώνουν τα γυρίσματα. Σήμερα τελειώνουν. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.